Τι να μην κάνεις στη Ρόδο. Να μην πάρεις γουρούνα. Δεν χρειάζεται να πάρεις γουρούνα. Πάρε ένα αμάξι. Θα έχεις και το αρχοντησιό σου, θα πηγαίνεις όπου θες. Η γουρούνα είναι σκοτώστρα. Στη Ρόδο έχουμε πάνω από 10 την ημέρα ατυχήματα. Ευτυχώς όχι όλα θανατηφόρα, αλλά έχουμε πάρα πολλά τροχαία με γουρούνες. Οπότε, για ποιο λόγο να πας διακοπές και να πάρεις μια γουρούνα που δεν ξέρεις αν θα είσαι σώους μετά από αυτήν. Γιατί κακά τα ψέματα, δεν έχει την σταθερότητα που έχει ένα αμάξι. Για παράδειγμα, τώρα κατέβαινα στο κέντρο και είδα μια οικογένεια 3 ατόμων, ήταν πάνω σε μια γουρούνα και κρατούσαν το παιδί, ένα μικρό κοριτσάκι, στην άκρη, ούτε καν στη μέση τους, στο ενδιάμεσο είναι σαν σάντουιτς. Την κρατούσε στην έξω πλευρά, παιδιά, και κρεμόταν λες και ήταν τσαντάκι. Είναι ανήκουστο να... Όχι. Αν έχεις παιδιά τουλάχιστον, μην το κάνεις αυτό το πράγμα. Και πάλι βασικά μην το κάνεις καθόλου. Πάρε ένα αμάξι. Εν τω μεταξύ παίζει να είναι και πιο ακριβή η γουρούνα από το να πάρεις αμάξι. Οπότε ξόδεψε αυτά τα λεφτά κάπου αλλού και νίκησε ένα αμάξι. Να είσαι safe.